Στην περιοχή μας συντάχθηκαν δύο δασικοί χάρτες. Ένας χάρτης στην Πεντέλη και ο άλλος χάρτης στο Μαραθώνα. Υποβλήθηκαν ενστάσεις, οι λεγόμενες αντιρρήσεις. Οι αντιρρήσεις αυτές ουδέποτε εκδικάστηκαν από τις υποτιθέμενες επιτροπές οι οποίες έγιναν και εν πάση περιπτώσει κι αν ακόμα είχαν συγκροτηθεί αυτές οι επιτροπές, όπως είπε και ο κύριος Μπούρας, ας πούμε, ότι σε μια τέτοια κατεύθυνση είναι αδύνατον ένα θέμα το οποίο χρονίζει και ταλανίζεται ο ιδιοκτήτης να λυθεί μέσα σε 5 λεπτά. Η ίδια περίπτωση στο κτηματολόγιο. Στο Μαραθώνα υποβλήθηκαν 15.500 ενστάσεις. Συγκροτήθηκαν οι επιτροπές. Δεν είναι δυνατόν μέσα σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα να αποφανθούν οι επιτροπές αυτές για το ιδιοκτησιακό καθεστώς του ενός εκάστου. Θέλω να καταλήξω λοιπόν, γιατί το αναφέραν όλοι μας οι πολιτικοί και μπράβο και συγχαρητήρια, ανεξάρτητα αν ξεφύγαμε ή δεν ξεφύγαμε από το θέμα, όμως ήταν πάρα πολύ σημαντικά. Ένα όμως είναι αυτό το οποίο όλοι ας πούμε αναφέρθηκαν. Τον δασικό χάρτη. Ο κύριος Χαϊκάλης είναι απαραίτητη προϋπόθεση και όχι μόνο να συνταχθεί ο δασικός χάρτης. Όχι ο δασικός χάρτης, ο σωστός δασικός χάρτης. Και για να συνταχθεί ο σωστός δασικός χάρτης πρέπει να υπάρχει και σωστός νόμος. Και αν μέχρι σήμερα δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία των αντιρρήσεων στην περιοχή του Μαραθώνα και στην περιοχή της Πεντέλης, είναι ακριβώς διότι εκείνος ο νόμος, ο περιβόητος, που τον υπέγραψε η κυρία Μπυρμπίλη, είχε ελλείψεις, είχε ελαττώματα, δεν ήταν ολοκληρωμένος. Πάμε λοιπόν, για να μην τρώω και το χρόνο σας, αυτό λοιπόν το οποίο θέλω να πω εγώ είναι ότι εάν δεν λυθεί το δασικό θέμα, δεν πρόκειται να υπάρχει κτηματολόγιο. Με τίποτα δεν θα υπάρχει κτηματολόγιο. Δεν μπορεί να συνταχθεί. Άρα λοιπόν δεν θα διασφαλιστεί η δημόσια και η ιδιωτική περιουσία. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να φροντίσουν οι πολιτικοί μας και μαζί με αυτούς και η τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτή τη βούληση την εκφράσαν και πράγματι ας πούμε όλοι μαζί θα πρέπει σε αυτή την κατεύθυνση να πάμε για να μπορέσει. Άρα λοιπόν ρύθμιση, μια νομοθετική ρύθμιση για την επίλυση των προβλημάτων και να αφήσουν τα θέματα αυτά τα οποία αναφέρονται, και ο κύριος συντονιστής αναφέρθηκε και σε ένα νόμο που βγήκε πρόσφατα για τα δασικά. Ο νόμος αυτός καλεί αυτούς που δημιουργήσαν το πρόβλημα, αυτοί να έρθουν σήμερα να το λύσουν. Δεν θα το λύσουν ποτέ. Δεν λύνεται το πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο. Θέλει σωστή ρύθμιση, σωστή νομοθεσία για να μπορέσει αυτό το πράγμα να αντιμετωπιστεί. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει ας πούμε να κάνουμε, μια που είμαστε σε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό θέμα που σήμερα ας πούμε έβαλε την ημερίδα αυτή η Ομοσπονδία, να πάμε στους οικισμούς, να πάμε στο δασικό μέρος και για να προχωρήσουν αυτά άμεσα εμείς σαν φορείς συλλόγων ας πούμε και περιοχών πρέπει απαξάπαντες να οριοθετήσουμε τους οικισμούς μας. Να αναγνωρίσουν οι δήμοι τους οικισμούς, να γίνει η διαδικασία που προβλέπει ο 39-37 για την κύρωση των κοινοχρήστων χώρων, διότι δεν νοείται δάσος όταν θα έχουν κυρωθεί οι δρόμοι αυτοί, αγαπητοί φίλοι. Δεν μπορεί να λέγεται δάσος ο Προβάληθος, δεν μπορεί να λέγεται δάσος το Ζούμπερι, το Μάτι. Το Μάτι με 1200 σπίτια και λέγεται δάσος. Από πού και ως πού είναι δάσος? Υπήρχε τα περιβολάκια, η Άβρα για την οποία μιλάνε ας πούμε. Είναι αδύνατον. Αυτά λοιπόν πρέπει να οριοθετηθούν, να αναγνωριστεί το ιδιοκτησιακό καθεστώς και να πάμε παραπέρα στο επόμενο βήμα. Εγώ θα έλεγα ένα ερώτημα μεγάλο. Αν λέγαμε ότι αυτή την κουβέντα την πάρα πολύ σημαντική ας πούμε θέλαμε να την κάνουμε, αν δεν υπήρχε Ομοσπονδία θα μπορούσαμε? Όχι. Τους δίνω λοιπόν συγχαρητήρια, βάζουν θέματα τα οποία αφορούν την περιοχή, αφορούν τους πολίτες και αφορούν και τους πολιτικούς μας. Οι πολιτικοί λοιπόν σε συνεργασία με τους φορείς αυτούς ας πούμε
και την τοπική αυτοδιοίκηση να προχωρήσουν για τα περαιτέρω. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα επιληθούν τα θέματα. Ευχαριστώ πολύ, γι' αυτό σας ζήτησα λίγο χρόνο. Μισό λεπτό, θα ήθελα κάτι να σας ρωτήσω, επειδή ξέρω ότι έχετε πολύ καλή γνώση του θέματος και θα απαντήσετε τελείως ουδέτερα, τεχνοκρατικά. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και θέλω να το ξέρω κι εγώ σαν δημοσιογράφος και νομίζω ότι ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο. Μαραθώνος Πεντέλη ήταν οι δύο πιλωτικές περιοχές που ξεκίνησαν από το 2010 με τον νόμο της Μπιρμπίλη για να αποκτήσουν δασικούς χάρτες. Αυτή τη στιγμή έχουν περάσει 5 χρόνια. Υποτίθεται ότι αυτή η διαδικασία είναι σε εξέλιξη ή είναι σε εξέλιξη. Λένε ότι είναι σε εξέλιξη. Λένε. Έτσι. Μισό λεπτό. Εγώ θέλω να ξέρω, έτσι και με τις νομοθετικές πρωτοβουλίες τις νεότερες που πήρε το Υπουργείο Περιβάλλοντος, να βοηθήσει, να διευκολύνει την πρόοδο των δασικών χαρτών. Εσείς εκτιμάτε πότε θα αποκτήσει η περιοχή... Αυτά δημιουργήθηκαν... Πότε θα αποκτήσει η περιοχή του Μαραθώνα δασικό χάρτη? Υπάρχει τρόπος να αποκτήσει? Θα αποκτήσει ή μιλάμε για ένα θέμα το οποίο θα αποκτήσει δασικό χάρτη με τις αναθέσεις που ανέφερε πριν λίγο ο κύριος Βούρας, που γίνονται και οι μελετητές δασολόγοι προχωράνε λες αυτό, αλλά να υπάρχει όμως νομική κάλυψη των μελετητών για να φτιάξουν ένα δασικό χάρτη ο οποίος να είναι σωστός και να είναι και δίκαιος. Είστε αισιόδοξος θα έχουμε δασικό χάρτη σε 1-2 χρόνια στο Εγώ δεν είμαι αισιόδοξος. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξος. Με τον τρόπο και τον χρόνο με τον οποίο πάνε. Δεν είναι. Η προσπάθεια που γίνεται από τους βουλευτές είναι πραγματικά, γιατί έχω ιδία γνώμη και γνώση του θέματος αυτό και για τον κύριο Βλάχο και για τον κύριο Χαϊκάλη και για τον κύριο Βούρα. Είναι πραγματικά μια προσπάθεια η οποία γίνεται από τους ανθρώπους αυτούς για την περιοχή εδώ τη δική μας και που βέβαια και για όλη την Ελλάδα, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει ας πούμε με έναν πιο επιστημονικό τρόπο για να αντιμετωπιστούν τα πράγματα. Γιατί υπόθηκαν, δεν θα κάτσω εγώ να τα πω, ότι άλλο το 1939 και άλλο το 2014, πώς να το κάνουμε. Έτσι, αυτά είναι απαράδεκτα και αυτά δεν μπήκαν ποτέ μέσα στην νομοθεσία, κύριε συντονιστά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Μια παρέμβαση θέλει να κάνει ο κύριος Αντώνης Κουρής. Δεν σας απασχολήσω πολύ. 2 λεπτομέρειες πρέπει να πω. Όταν το 1996 ανέλαβα πρόεδρος της Ομοσπονδίας μαζί με τον Τάκη Τορομπέλη, ήταν πραγματικά μαύρα μεσάνυχτα. Σήμερα δεν έγινε ηλιόλουστη μέρα που θα γίνει με το άρθρο 24 και το 117. Γιατί? Είναι πολύ δύσκολο πράγμα να αλλάξει το Σύνταγμα. Το δοκιμάσανε και το 3 και το 7 και λοιπά και είδαμε. Αλλά είμαστε στην αρχή του ξημερώματος. Και σας εξηγώ γιατί. Πέρασε ένας πολύ ωραίος νόμος το καλοκαίρι του 13, ο 4164, με το περίφημο άρθρο 7 παράγραφος 2, ο οποίος ουσιαστικά μας ανοίγει πάρα πολλά παράθυρα όλων αυτών που είπαν οι βουλευτές προηγουμένως, ότι πρέπει να βλέπουμε μια εικόνα μεταγενέστερη. Αυτός ο συγκεκριμένος νόμος που έλεγε εκτάσεις που έχουν απολέσει το δασικό χαρακτήρα πριν από την ισχύ του συντάγματος του 75 που προστατεύει τις δασικές εκτάσεις και τότε δεν υπήρχε προστασία. Όλες αυτές οι περιοχές έχουν τη δυνατότητα, εάν είχε γίνει αλλαγή χρήσης πρώτου συντάγματος, με διοικητικές πράξεις της πολιτείας και το κυριότερο με διοικητικές πράξεις οι οποίες ήταν ή σε συνεταιρισμούς αναφέρεται ή σε οποιασδήποτε πράξεις. Και η πολιτεία, κύριοι, δεν είναι μόνο η κεντρική διοίκηση και το Υπουργείο Γεωργίας. Είναι οι Δήμοι, είναι η πρώτου και δευτέρου βαθμού τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι τα δίκτυα της ΔΕΗ, του ΟΤΕ και της ΕΙΔΑΠ που είχε μία μετοχή μόνο το κράτος και έριξε δισεκατομμύρια. Δηλαδή να γκρεμίσουμε όλα τα σπίτια για να ξανακελαγήσουν τα πουλάκια και να πετάξουμε σαν χώρα που δεν έχουμε να φάμε δισεκατομμύρια στον αέρα. Αν είναι αυτή η λογική. Δεν θέλω να
πω τίποτε παραπάνω, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι η λιδία λίθος πριν γίνει αναθεώρηση των άρθρων του Συντάγματος. Και άλλο ένα που αφορά το ιδιοκτησιακό. Έχω μία, και μιλάω μόνο για την Αττική, έχω μία απόφαση δικαστηρίου, η οποία λέει το εξής. Η Αττική δεν κερδίθηκε από το ελληνικό κράτος βάσει πολέμου, αλλά έγινε συμφωνία μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους και μετά τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολεως του 1832 έγινε μια συμφωνία στις 31 Τρίτου του 1833 με βάση την παράδοση από την τότε Οθωμανική ηγεσία στην ελληνική κυβέρνηση της Αττικής. Και λέει μέσα, με φιρμάνι του Σουλτάνου του 1829, ότι οι κάτοχοι περιουσιών στην Αττική, Οθωμανοί, οι Έλληνες, τις διατηρούν ανεξάρτητα από την παραχώρηση της Αττικής. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έρχονται μονίμως στα δασαρχεία σε όλες τις υποθέσεις και λένε σύμφωνα με τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολεως ότι κερδίθηκε η Ελλάδα κλπ. Και φτάνουν ακόμα να τα λένε και στα Επτάνησα που τα πήραμε από την Ιταλία και στα Δωδεκάνησα από την Αγγλία και τα Δωδεκάνησα από την Ιταλία. Δηλαδή αυτά είναι γελία πράγματα. Πρέπει να μπει κάποια σειρά λοιπόν σε αυτά τα πράγματα. Δεν θέλω να απασχολήσω άλλους. Να έχετε υπόψη σας ότι θα είσαστε πάντα δίπλα στην Ομοσπονδία. Ήμουνα 18 χρόνια πρόεδρος της Ομοσπονδία. Είμαι και τώρα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και η καινούργια ηγεσία συνεχίζει και ο στόχος δεν είναι προσωπικά θέματα. Ομαδικά λύνονται όλα. Ευχαριστώ πολύ.